Γεια σας αγόρια-κορίτσια, επέστρεψα. Πάμε να κάνουμε ένα καινούριο βίντεο στο οποίο θα παίξουμε Hedgehogger. Ναι, έχω μπει μια φορά γιατί όταν το κατεβάζεις, κάνει καλά, κατεβαίνει και από εδώ και κάνει γορίτσα και προτίμησα αυτή η ώρα να μην την κάνω μαζί σας. Ωραία. Επειδή με μπερδεύομαι με αυτά πάμε εδώ. Οπ. Κυριολεκτικά αυτό δεν το έχω δει ποτέ. Ωραία, σιγά μην πάρουμε εδώ. Ναι, τέλος πάντων, όσοι δεν ξέρουν αυτόν τον παίκτη, όσοι δεν τον έχουν εκείνη τη φάση, πώς τον πήρες, απλώς δεν θα σας πω. Θα σας πω στο τέλος του βίντεο πώς παίρνει τον παίκτη. Okay? Αλλά επειδή είστε εσείς, τον παίκτη τον παίρνεις, πώς να το πω, έχει και ζωή το game. Oh my god. Χάχα κατά. Ναι, τέλος πάντων, κατεβάζεις και το πώς το λένε, κατεβάζεις το head basketball και σου δίνει αυτό το παίκτη και καλά επειδή είναι μπάσκετ. Και καλά. Οκ. Ναι, τέλος πάντων, έτσι τον έχω πάρει τον παίκτη και επειδή αυτά είναι λίγο πιο δύσκολα, σιγά μην έχω τον αρχικό παίκτη να είναι άχρηστος. Και επειδή όλη την ώρα τυχαίνω ρομπότς και τέτοια, αυτός λογικά δεν ξέρω τι κάνει. Απλώς παίρνει και τις βλακίες. Oh my god. Ωραία. Δεν ξέρω, κυριολεκτικά έχει ζωή, δεν το καταλαβαίνω αυτό γιατί έχει ζωή. Αλλά τώρα πρέπει να σκοτώσω. Ναι. Πρέπει να το σκοτώσεις. Αυτό είναι. Δεν το κατάλαβα. Πρέπει και καλά να του διαλύσει όλη τη ζωή και να κερδίσεις. Δεν το κατάλαβα καθόλου. Και για καλά, οπ. Ωραία. Κερδίζω. Να φάει και λίγο. Σκάει, Τι είναι αυτό, ρε. Έχασα και ζωή με την νούκη. Χάνει ζωή, Άντε, για χάνει. Όχι, μην πεις γκολ. Τώρα θα προσπαθώ όλη την ώρα να τη σκοτώσω. Άμα παρατηρήσατε στην αιστεία του αντιπάλου, έχει ένα μανιταράκι είχε πριν. Τι είναι αυτό, ρε. Οπ, I'm the winner. That's next kind of big. With up. Θα έδειξα πιο εύκολος. Πιο δύσκολος είναι αυτός με... πώς το λένε. Ναι, δεν σπαντώ. Ο πιο δύσκολος ήταν ένας που έχει μια ουλτή που... πώς να σου το εξηγήσω. Που πετάει κάτι μου έτσι. Και λογικά θα χάνω πάρα πολύ damage. Να βλέπετε, είναι από κάτω του ένας κατζόχυρος. Πόρτας. Όχι. Ωραία, 0. Πέτα το. Πέτα το. Ρε νουμπά, πέτα το. Ouch. Boom. Έλα, 19-52, έλα. Έλα ρε, έλα πάμε ρε crazy police, τι είδης το έχουμε. Όχι μπαλτές. Άντε για. 11 ζωή. Ούλτι. Άντε για. Kill.
Κάπως έτσι. I am the winner. Αστέρα, δεν έχουμε χάσει, αυτό είναι καλό. Ωραίο παιχνιδάκι, ωραίο. Πάλι καλό που το έφτιαξαν. Γιατί θα παίζαμε, δεν θα παίζα tournament, νομίζω, δεν ξέρω. Ναι. Τουαλέτα. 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 Oh my god. Τουαλέτα. Τουαλέτα. What? Και καλά τώρα προσπαθώ να βάλω όσες περισσότερες μπάλες μπορώ μέσα στην τουαλέτα. I am the basketballistας. Τις πετάμε όλες έτσι. Έχω βάλει 3 κάποιοι. Πρέπει... Μπες καμιά, ντε. Μπες. Άντε για. Άντε για, 2 μπήκανε. Σχεδόν 5 έχω βάλει, 6 δεν ξέρω. Σε ένα λεπτό έχω βάλει 6 μπάλες μέσα σε μια τουαλέτα. Έπρεπε να βάλω 10. Οκ. Έβαλα λιγότερες. Sorry άμα ακούγεται κάτι. Είναι η τηλεόραση. Sorry όμως δεν μπορώ να κάνω κάτι. Περισσότερη ζωή τηλεόραση. Τσικλόφουσκα. Τσιφλόσκου. Άντε για τσικλόφουσκα. Oh my god. Αυτό σας. Πέταμε. Σπαστικό, άντε φύγε. Πάρει μια μπάλα μπασκετ. Πάλτας. Όχι, πεθάνω. Αυτό. Ουπ. Έγινα χελονίτσα. Νίγκε. Ωραία. Τώρα πάμε να παίξουμε λίγο. Με αυτόν έχω τον τρίτο. Πάρ' το κάτω. Άρισα μέχρι τον πέμπτο φτάσει. Μπράβο μου. Τώρα θα παίξουμε λίγο αυτό. Ξέρω είναι λίγο βαρετό. Ποιος άλλο το βαριέμαι. Ξέρω που θα χάσω όταν πάμε να είναι δύσκολο. Ναι. Βαρύ να μπλω. Εύτης. Ολοστικό σου. Ολοστικά σου. Οπ, γκολάκι. Θα μου κλάσεις. Οπ. Αυτή η ουλτή είναι καλή όταν κερδίζεις και την κάνεις τα τελευταία δευτερόλεπτα γιατί αργεί μέχρι να βγάλει την μπάλα, τις ρίξει όλες. Αλλά είναι κακή όταν χάνεις για ένα γκολ και μέχρι να το κάνει όλο αυτό έχεις χάσει. Έχει και καλά και κακά αυτή η ουλτή. Αλλά γενικά εντάξει, από τον πρώτο παίκτη είναι πάρα πολύ καλύτερος. Δεν σας πω πως αν κατάλαβα. Για το headball που σας είπα από εκεί. Και ψάχνω και το βρίσκω, παίζω με αυτό. Το πρώτο και μετά όταν διέρεψα το basketball, είτε βαρέστηκα, δεν ήταν το μπέκι και δεν κατάλαβα από και από τότε, γι' αυτό άμα είδα ότι το μπήκα στο μενού ήταν, τέλος πάντων δίπλα από το headball ήταν αυτό. Γι' αυτό το είχα γύρω σιγά μην το είχα. Τέλος πάντων, τώρα θα παίξουμε αυτό το Γάλλο. Χάνω με ένα μουστάκος. Το μουστάκος. Εγώ πρέπει να έχω μουστάκος. Το θέλω αυτό το παίκτη. Γιατί έχει μουστάκος. Ο δικός μου δεν έχει μουστάκος. Έχει αιματάκος. Έλα γκολ. 2-0 χάνω. 2-1. Να αυτή χρειάζεται όταν έχει άλλο. Όχι, θα με παγώσει.
πίσω από τους Ιταλούς. Βγάλει την αυτός. Πού είναι η μπάλα? Πες μου που την έχει πάνω του. Nigga. Really niggas. Άμα ακούτε... Όχι, δεν είναι. Ναι, αυτό σας το είπα γιατί είναι ένα γείτονας μου, ένα μικρό παιδάκι σχεδόν 3 χρονών και όταν περνάει ένα τρενάκι λέει όλη την ώρα hello και καλά γεια σας, επειδή εντάξει, ναι, τέλος πάντων και νόμιζα που πέρασε και δεν θέλω να το ακούσετε. Ναι, αυτό σας είπα, sorry. Τέλος πάντων έχασα. Τέλος πάντων αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε πάρα πολύ. Κάντε ένα like, γιατί με βοηθάει, ένα subscribe και άμα είστε ήδη πάτε στο κουμπινάκι για να βλέπετε τα βίντεο μου και τέλος πάντων αυτό είναι βίντεο ένα μεγάλο